Μέρα καραντίνας, 684η ή μέχρι τη στιγμή που φιλμάρετε αυτό το βίντεο κάπως έτσι μοιάζει. Ελπίζω όταν θα προβάλλετε οι συνθήκες να είναι λίγο πιο χαλαρές, να μπορούμε να κυκλοφορήσουμε έξω. Παρ' όλα αυτά, καλώς ήρθατε στο Heroes for a Day για ένα ακόμα επεισόδιο. Είμαι ο Αργύρης και αυτός εδώ φυσικά είναι ο Iron Man. Γιατί δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε επεισόδιο χωρίς να κάνουμε ένα review τουλάχιστον σε μια απεικόνηση της τελευταίας του πανοπλίας. Και για του λόγου το λιθές λοιπόν το Mark 85 από το Avengers Endgame. Η Marvel Select λοιπόν έκανε φιγούρα την τελευταία του πανοπλία. Ωραίο το κουτί, έτσι να δούμε και τις πρώτες εντυπώσεις. Είναι το κλασικό κουτί της Diamond Select, πολύ μεγαλύτερο από τα δεδομένα ας πούμε, της φιγούρας. Εδώ στο πλάι το όνομα της φιγούρας ας πούμε, έτσι Iron Man Mark 85. Κάτω μέρος Avengers Endgame, το λογότυπο. Στο πλάι τίποτα. Στην άλλη μεριά το λογότυπο του Avengers Endgame πιο μεγάλο. Και πίσω ένα product shot της φιγούρας μαζί με κάποιες basic πληροφορίες. Και εδώ για το αξεσουάρ. Κάτω μας προτείνει τον Smart Hulk ως εναλλακτική αγορά. Και αυτά εν ολίγης. Λοιπόν, ορίστε. Δεν έμεινε κάτι άλλο να δούμε από το κουτί ή γενικότερα σε αυτό το πλαίσιο. Οπότε πάμε να τον ανοίξουμε και επιστρέφουμε. Και να λοιπόν ο Iron Man έξω από το κουτί του και δείχνει αρκετά καλός. Ίσως όχι ακριβώς αυτό που θα περίμενα, αλλά αρκετά καλό για αυτό που υποτίθεται ότι προσφέρει. Λοιπόν, να τον δούμε και από κοντά. Ορίστε. Όλο εδώ το Mark 85, έτσι σε κόκκινο, χρυσό και ασημή χρώμα. Ενδιαφέρουσα η προσέγγιση του Mark 85 από την άποψη ότι ούτως ή άλλως κινηματογραφικά αγαπημένη μου πανοπλία θα είναι πάντα το Mark 50, αλλά από ό,τι φαίνεται θέλανε να πάνε έτσι να συνδυάσουν λίγο την αισθητική του Mark 50, την τεχνολογία του ας πούμε, έτσι το πιο σύγχρονο look του, με μια πιο κλασική αισθητική από την εποχή του Iron Man του Steve Ditko, όπου τον σχεδίαζε έτσι με τις κλασικές κόκκινες μπότες, κίτρινα πόδια, κίτρινα χέρια, κόκκινα γάντια και είχε αυτό το πιο μειώδες στυλ των κλασικών του χρόνων. Οπότε γι' αυτό κιόλας βλέπουμε και το ασημή χρώμα ανάμεσα σε διάφορα plates χρυσού και πώς το λένε, και κόκκινου, και φαίνεται σαν να σχηματίζονται έτσι μύες στα πόδια ή στα χέρια εδώ πέρα, να φαίνεται δηλαδή κάπως πιο οργανικό μεν αλλά και πιο τέκι δε. Είναι η τελευταία του πανοπλία στο MCU, που φορούσε ας πούμε στην τέταρτη ταινία των Avengers. Τι να πω, δεν εντυπωσιάστηκα τόσο από την άποψη ότι ναι, παρόλο που είχε το nanotech στοιχείο που είχε για το Mark 50, δεν είχε τόσο ίσως εντυπωσιακή είσοδο, αν και τη στιγμή που μεταμορφώνεται και πέφτει από τον πύργο των Avengers, το φτιάξαν έτσι λίγο για να θυμίζει την πρώτη εμφάνιση του Mark 7 στο πρώτο Avengers, εκεί με την ελεύθερη πτώση. Ωστόσο όμως οι δυνατότητες του θα μπορούσαν να είχαν εξερευνηθεί περισσότερο, όπως και στο Mark 50. Λοιπόν, η φιγούρα πάντως φαίνεται ωραία. Όλος ο συνδυασμός χρωμάτων είναι ωραία, έχει ωραία απεικονιθεί, έτσι ωραία, έχει γίνει ωραία αναπαράσταση πάνω στη φιγούρα. Είναι έτσι και κάπως chunky, έτσι έχει ωραία αίσθηση στο χέρι μου, δεν είναι ψεύτικη ελαφριά. Λίγο εδώ το άσπρο και το γαλάζιο χρώμα που αναπαραστούν το φως των Repulsors, εκεί λίγο ίσως θα μπορούσε να φτιαχτεί, να το δούνε κάπως καλύτερα.
Αλλά κατά τα άλλα φαίνεται κάπως ok. Δεν έχει τόσα πολλά repulsor φωτάκια όπως είχε το Mark 50, αλλά φαίνεται μια χαρά. Λοιπόν, ας την αφήσουμε πίσω. Από αξεσουάρ, καταρχάς έχουμε άλλο ένα ζευγάρι χέρια. Συγγνώμη. Εδώ είμαστε, τέλεια. Ένα ζευγάρι κλειστές γροθιές που μπορούμε να εναλλάσσουμε στους καρπούς του, παίρνουν εύκολα. Ένα forearm και μια παλάμη στην οποία έχουν εγκατασταθεί τα Infinity Stones, την επική εκείνη στιγμή που ο Iron Man και ο Θάνος παλεύουν για το ποιος θα τα πάρει ο ένας από το χέρι του άλλου. Δυστυχώς βέβαια εδώ έχουμε και λίγο paint chipping. Εκεί που λες ότι ωραία, τα φτιάχνει η Diamond, κάτι θα γίνεται. Το ίδιο θυμάμαι, είχε και το Mark 46 του Civil War, κάτι ανάλογο πρόβλημα, τέλος πάντων. Αλλά μέχρι στιγμής ωραίο φαίνεται χρωματικά. Αυτός ακριβώς ήταν ο λόγος κιόλας που διάλεξα τη φίγουρα της Diamond Select, επειδή ακριβώς συμπεριλαμβάνει το χέρι του Tony Stark με τα Infinity Stones, το οποίο έτσι είναι μια πολύ ωραία προσθήκη και πιστεύω ότι και άλλες εταιρείες θα μπορούσαν να το συμπεριλάβουν ως αξεσουάρ στο δικό τους Mark 85. Λοιπόν, εδώ έχουμε ακόμα ένα χέρι και φυσικά απεικονίζει το snap, είναι πάρα πολύ ωραίο. Τα χρώματα εντάξει θέλαν ίσως λίγο δουλίτσα και εδώ και στο άλλο και σε αυτό, αλλά εντάξει τώρα για Diamond Select και με τα λεφτά που δίνουμε πιστεύω είναι τίμιο και καλύτερο από Hasbro. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Είναι λίγο έτσι μαλακά κιόλας, οπότε ελπίζω αυτό να τα κρατήσει έτσι safe για αποθήκευση, να μην έχουμε ατυχήματα. Ωραίο φαίνεται. Φυσικά το ανάλογο φυλαδιάκι της Diamond Select για τα προϊόντα της, το έχουμε δει πάρα πολλές φορές, δεν θα μπω τώρα στον κόπο να το ξανανοίξω. Και τέλος αυτή εδώ η βάση, στην οποία στέκεται ήδη το Mark 85, σε παρόμοιο μοτίβο με τη βάση που είχε το Mark 46 του Civil War, όχι ακριβώς ίδια βέβαια, αλλά θυμίζει κάπως. Είναι ψηλό στανταράκι έτσι, τουλάχιστον στον Iron Man, μάλλον. Εδώ έχει και διάφορα ports, δεν ξέρω, συνδέονται με άλλες, θα σας γελάσω. Ωραίο φαίνεται. Ορίστε, το βάζουμε πίσω. Λοιπόν, και ξαναπαίρνουμε στα χέρια μας τον Iron Man για να τσεκάρουμε articulation. Λοιπόν, το κεφάλι γυρνάει 360, έτσι, all the way. Λίγο σκύβει, λίγο πάνω, όχι, δεν ξέρω αν το κάνει ακριβώς τελείως, αλλά επειδή είναι πολύ σκληρή η άρθρωσή του, φοβάμαι να το παρατραβήξω. Λοιπόν, όμως γυρνάει 360 μοίρες ωραιότατα. Δεν ξέρω όμως αν ανεβοκατεβαίνει και δεν θέλω να το πιέσω. Μου φαίνεται, δεν ξέρω, πάρα πολύ σκληρό για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω γιατί. Δεν θέλω να το παρακάνω. Λοιπόν, εδώ ο αγκώνας του. Ορίστε, 90 μοίρες σε απλό joint. Και ο καρπός του στριφογυρνάει, μπαίνει μέσα, υποθέτω ότι έτσι ακριβώς βγαίνει και έξω, αλλά το κομμάτι αυτό του γαντιού δεν το αφήνει άλλο. Λοιπόν, κίνηση στο θώρακα, έτσι λίγο μπροστά και λίγο πίσω, ομοίως και σε αυτό εδώ το χέρι, ό,τι είπαμε και γι' αυτό. Κίνηση στη μέση δεν έχουμε, οπότε πάμε στα πόδια. Το πόδι πάει μπροστά μέχρι εκεί, όχι τελείως 90 μοίρες. Μέχρι εκεί το επιτρέπει. Πίσω δεν πάει. Ο μυρός στρίφο γυρνάει, έτσι, περιστρέφεται
360 μοίρες. Το γόνατο λυγίζει σε διπλό joint μέχρι πίσω, εδώ πάει πολύ καλά. Δεν μπορώ όμως να καταλάβω γιατί είναι τόσο σκληρό, γενικότερα τόσο σκληρές οι αρθρώσεις του. Λοιπόν, και φτάνουμε και στον αστράγαλο, όπου έχουμε λύγισμα μέσα, λύγισμα έξω και λίγο πάνω, λίγο κάτω. Αυτά λοιπόν και με το Mark 85, ορίστε, στη βάση του. Αυτό που θα ήθελα τώρα εννοείται είναι να αφαιρέσω το forearm από τον αγώνα και να προσθέσω το χέρι εκεί. Λοιπόν, να τσεκάρουμε και την άρθρωση. Ορίστε. Ωραία. Ωραία, καλή φαίνεται. Έτσι και αυτή λίγο σφιχτή. Εδώ όμως δυστυχώς έχουμε paint chipping. Τελείως έχει φύγει το χρώμα. Φαίνεται και το πλαστικό. Δεν είναι ωραίο, αλλά τι να κάνουμε. Λοιπόν, για να δούμε εδώ τώρα πώς φαίνεται. Έτσι. Τέλεια. Αρκετά καλά. Αρκετά καλά μπορώ να πω. Με το χέρι μπροστά. Αυτό που θα μπορούσαν να έχουν κάνει επιπλέον θα ήταν φυσικά να έχουν προσθέσει το κεφάλι του Tony Stark. Έτσι, δεν έχει πολλά εξαρτήματα, αλλά το κεφάλι, άμα θέλαμε να απεικονίσουμε καλύτερα αυτή τη σκηνή, ίσως θα έπρεπε να συμπεριλαμβάνεται. Τέλος πάντων. Λοιπόν, ωραίος όμως είναι. Έτσι για τη συλλογή, έτσι να υπάρχει και το Mark 85, αν δεν θέλει κάποιος σε κάτι πιο ακριβό. Οπότε ας τον τοποθετήσουμε εκεί. Και να δούμε τη φιγούρα στη σούμα. Για τα χρήματά της είναι αξιοπρεπής, αξιοπρεπέστατη. Σίγουρα θα μπορούσε να έχει και κάτι παραπάνω από αξεσουάρ. Ένα κεφάλι, όπως είπαμε πριν, Tony Stark θα χρειαζόταν, αν μη τι άλλο, τουλάχιστον εφόσον δεν έχουμε κάποια άλλα όπλα ή δεν ξέρω εγώ τι. Ωστόσο δεν μπορώ να πω ότι είμαι και τελείως απογοητευμένος, εννοώ ότι το design ωραίο φαίνεται, η ποιότητα κατασκευής ωραία φαίνεται, τα χρώματα, μ' αρέσουν πολύ τα αξεσουάρ με τα Infinity Stones, τα χέρια δηλαδή, οπότε για μια πιο φτηνή αγορά, για κάποιον που δεν θέλει να δώσει πολλά λεφτά σε SH Figures κτλ. Πιστεύω η Diamond Select είναι πολύ καλή επιλογή για να μην πάμε στη Hasbro, που εκεί πέρα εντάξει δεν ξέρω πώς θα είναι τα πράγματα, δεν ξέρω αν θα είναι το ίδιο ποιοτικά. Από εκεί και πέρα εντάξει το αφήνω πάνω σας άμα σας ενδιαφέρει, αλλά είναι ωραία φιγούρα, έτσι, καλή, decent. Λοιπόν, αυτά και από μένα. Μην ξεχνάτε να κάνετε like στα βίντεο, subscribe στο κανάλι, να κάνετε share ό,τι σας αρέσει και να γράφετε τα σχόλιά σας από κάτω. Μπορείτε να μας ακολουθείτε στη σελίδα μας στο Facebook και να βλέπετε και τα βίντεο στο monkeybros.gr. Οπότε, μέχρι την επόμενη φορά, να περνάτε καλά και The Heroic continues.